Καλή σας μέρα, καλημέρα σε όλους εσάς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Μπλα μπλα, μιλάω γρήγορα γιατί καίγομαι. Έχει πολύ ζέστη αυτές τις μέρες. Έχει καύσωνα. Γνωρίζετε αυτή τη λέξη? Ξέρετε τι σημαίνει? Θέλετε να μιλήσουμε λίγο για αυτό το θέμα? Αν θέλετε, μετά μία μικρή βόλτα, επιστρέψτε. Fish in the sea, you know how to feel. River riding free, you know how to feel. Blossom on the tree, yeah, you know how to feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling. Το ρήμα από το οποίο προέρχεται η λέξη καύσωνας είναι το ρήμα καίο. Γράφεται με αλφα-γιώτα, καίο, όπως και το κλαίο και το φταίο. Ένας τρόπος για να θυμάστε την ορθογραφία είναι ίσως να τα βάλετε και τα τρία μαζί σε μία πρόταση. Καίο το φαγητό και κλαίο γιατί φταίω. Καίο λοιπόν κάτι όταν ανάβω φωτιά και το καίο. Καίω τα ξύλα, καίω τα χαρτιά που δεν χρειάζομαι, για παράδειγμα. Όμως μπορεί να μην είναι πάντα μεταβατικό, δηλαδή εγώ καίω κάτι και αυτό καίγεται. Μπορεί να είναι και αμετάβατο. Τι εννοώ? Εννοώ ότι μπορώ να πω ότι το παιδί καίει. Πιάνω στο μέτωπο και βλέπω ότι έχει υψηλή θερμοκρασία. Άρα δεν καίει κάτι, καίει το ίδιο το παιδί. Το παθητικό ρήμα είναι καίγομαι. Εγώ καίω τα ξύλα και τα ξύλα καίγονται. Καίγομαι, κάηκα, θα καώ. Καίω, έκαψα, θα κάψω. Καίγομαι, κάηκα, θα καώ. Η διαδικασία όταν καίω κάτι είναι η καύση. Το καλοκαίρι απαγορεύεται η καύση ξερών χόρτων στο ύπαιθρο, γιατί μπορεί να είναι η αρχή μιας μεγάλης και πιθανόν ανεξέλεγκτης πυρκαγιάς. Αυτό το οποίο καίω γιατί θέλω να πάρω θερμότητα είναι μια καύσιμη ύλη. Καύσιμη ύλη μπορεί να είναι το πετρέλαιο, μπορεί να είναι το αέριο, μπορεί να είναι τα ξύλα και τότε τα ονομάζουμε καυσόξυλα. Στην αρχή του χειμώνα, πολλά νοικοκυριά στην Ελλάδα που ζουν σε ορεινές περιοχές και χρησιμοποιούν τζάκι, προμηθεύονται καυσόξυλα για να έχουν για τη διάρκεια του χειμώνα, για να θερμαίνουν το σπίτι τους. Η συσκευή μέσα στην οποία γίνεται η καύση είναι ένας καυστήρας. Μπορώ να έχω έναν καυστήρα αερίου, αν το σπίτι μου θερμαίνεται με αέριο, ένα καυστήρα πετρελαίου, αν θερμαίνεται με πετρέλαιο. Και όπως σας είπα στην αρχή, σκέφτηκα να πω δύο λόγια για το θέμα αυτό, με αφορμή τον καύσωνα που πλήττει τις τελευταίες μέρες τη χώρα. Υψηλές θερμοκρασίες, πάνω από 37 βαθμούς. Όταν έχουμε καύσωνα στην Ελλάδα, οι δημόσιοι χώροι, πολλοί δημόσιοι χώροι, είναι ανοιχτοί για να μπορούν οι ευάλωτες ομάδες, από άποψη υγείας ευάλωτες, να περνούν τις πιο δύσκολες θερμοκρασιακά ώρες της ημέρας εκεί. Τέτοιοι χώροι μπορεί να είναι τα δημαρχία, μπορεί να είναι τα κέντρα ανοιχτής προστασίας ηλικιωμένων, τα ΚΑΠΗ, υπνοτήρια αστέγων. Όταν έχει πολύ ζέστη, μπορεί να μιλήσουμε για κάψα. Δεν θα βγω μες στην κάψα του μεσημεριού για να πάω για ψώνια. Όχι, θα κάνω τα ψώνια μου το πρωί. Όχι μέσα στην κάψα του μεσημεριού. Στην πολύ ζέστη. Βράζει ο τόπος, λέμε. Έχουμε και το ρήμα καψαλίζω, που το χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να πούμε ότι κάτι δεν καίγεται,
ή μάλλον καίγεται μόνο επιφανειακά, δεν καίγεται ολοκληρωτικά. Για παράδειγμα, μπορώ να πω ότι η φωτιά έφτασε μέχρι τα όρια του κήπου, καψάλισε τα δέντρα της περίφραξης. Δεν τα έκαψε, απλά οι άκρες των κλαδιών τους κάηκαν λιγάκι, καψαλίστηκαν. Αυτός που είναι ζεστός, έχει πολύ ψηλή θερμοκρασία, είναι καυτός. Καυτός, καυτή, καυτό. Η λάβα βγαίνει από το ηφαίστειο καυτή. Καίει. Το νερό το έβρασα και είναι καυτό. Το γάλα δεν μπορώ να το πιω γιατί είναι καυτό. Πρέπει να κρυώσει. Έχουμε μία παροιμία που λέει όποιος κάει και στο γάλα, φυσάει και το γιαούρτι. Βλέπω το γιαούρτι άσπρο, όπως το γάλα. Θυμάμαι ότι δοκιμάζοντας να πιω το γάλα κάηκα, ouch. Και τι κάνω όταν καίγομαι από κάτι που πίνω, κανονικά το αφήνω λιγάκι να κρυώσει, αλλά αν βιάζομαι μπορεί να αρχίσω να φυσάω για να κρυώσει. Αλλά όποιος κάει και στο γάλα, φυσάει και το γιαούρτι. Έχετε εσείς μια τέτοια παροιμία? Καυτός λοιπόν αυτός που έχει υψηλή θερμοκρασία, όμως αυτός που με καίει στη γεύση δεν είναι καυτός, είναι καυτερός. Δηλαδή υπάρχουν καυτερές πιπεριές, καυτερό πιπέρι. Καυτερά φαγητά, σας αρέσουν τα καυτερά φαγητά? Στην Ελλάδα τρώμε αρκετά καυτερά, όχι τόσο όσο στις χώρες της Ασίας, βέβαια. Στη δικιά σας χώρα πώς είναι η κατάσταση? Και γενικά, σας αρέσουν τα καυτερά? Είπαμε καυτός, καυτερός και έχουμε και ένα τρίτο επίθετο, καυστικός. Καυστικός είναι αυτός που με καίει με έναν χημικό τρόπο. Υπάρχουν καυστικά υγρά. Πολλά τέτοια υγρά χρησιμοποιούνται για καθαρισμό και είναι πολύ επικίνδυνα γιατί μπορούν να προκαλέσουν έγκαυμα τόσο στην επιδερμίδα, στο δέρμα μας, όσο και αν κατά λάθος τα πιει κάποιος και εσωτερικό έγκαυμα. Μεταφορικά όμως μπορούμε να πούμε για κάτι ότι είναι καυστικό, όταν δηλαδή κάποιος σατυρίζει την επικαιρότητα με έναν πάρα πολύ έντονο τρόπο, μπορούμε να πούμε ότι κάνει καυστική σάτυρα. Αν πέσω και χτυπήσω, χτυπάω και έχω μία πληγή στο χέρι μου, ανοιχτή πληγή, την καθαρίζω και μετά βάζω κάτι, ινόπνευμα ας πούμε, για να την καυτηριάσω, για να αποτρέψω την ανάπτυξη μικροβίων. Καυτηριάζω λοιπόν κάτι, επίσης το χρησιμοποιούμε και μεταφορικά. Μπορώ να πω ότι στο άρθρο του αυτό ο δημοσιογράφος καυτηριάζει τα κακό κείμενα της κοινωνίας. Δεν είναι σάτυρα, καυστική, αλλά είναι σχόλιο που καυτηριάζει. Αυτός που έχει καεί είναι καμμένος. Το γράφουμε με ένα μη. Οι περσινές μεγάλες πυρκαγιές, πάλι το ρήμα καίγομαι, το πυρ που καίει, η φωτιά που καίει, οι περσινές μεγάλες πυρκαγιές στη Βόρεια Ελλάδα, στην Θράκη, άφησαν πίσω τους τεράστιες εκτάσεις καμένου δάσους. Δυστυχώς. Ελπίζω, αν και δεν είμαι πολύ αισιόδοξη, να μην επαναληφθεί αυτό το σενάριο και φέτος. Μία άλλη λέξη που προέρχεται από το ρήμα καίω είναι η λέξη κάφτρα. Κάφτρα είναι το σημείο του τσιγάρου, εσείς που καπνίζετε και εσείς που δεν καπνίζετε, το ξέρετε, ανάβει κανείς το τσιγάρο για να καπνίσει και το σημείο αυτό που καίει, που καίγεται, είναι η κάφτρα του. Μπορώ να πω πρόσεχε μην πέσει η κάφτρα του τσιγάρου σου και κάψει τίποτε. Και μια τελευταία λέξη, σύνθετη αυτή τη φορά, συννεφόκαμα. Είναι η κατάσταση κατά την οποία ενώ δεν έχουμε ηλιοφάνεια, έχουμε συννεφιά, η θερμοκρασία είναι πολύ υψηλή. Δηλαδή νιώθουμε να καιγόμαστε παρότι υπάρχει συννεφιά.
Αυτό είναι ένα συνεφόκαμα. Και για το τέλος θα σας πω δύο ακόμη εκφράσεις. Η μία είναι θα καεί το πελεκούδι. Πελεκούδι είναι το ξύλο το οποίο το έχουμε πελεκίσει, το έχουμε κόψει και όταν λέμε αυτή την έκφραση εννοούμε ότι θα γίνει μεγάλο καταπληκτικό γλέντι, θα διασκεδάσουμε απίθανα. Θα καεί το πελεκούδι βρε παιδί μου στο γάμο της Μαρίας, θα το κάψουμε. Επίσης θα το κάψουμε, άλλη μια έκφραση. Και τελευταία, η παροιμία κοντά στα ξερά καίγονται και τα χλωρά. Ξερό είναι το φυτό το οποίο δεν έχει μέσα του καθόλου υγρασία πλέον, έχει αυτό το καφετί χρώμα. Χλωρό είναι το αντίθετο, αυτό που είναι πράσινο. Αυτό που δίνει το πράσινο χρώμα στα φυτά είναι η χλωροφύλλη. Λοιπόν, όταν λέω κοντά στα ξερά καίγονται και τα χλωρά, εννοώ ότι όταν υπάρξει μία διένεξη, ένα πρόβλημα, θα την πληρώσουν όχι μόνο αυτοί που φταίνε, αλλά πιθανόν και κάποιοι που δεν ευθύνονται για τίποτα. Ναι, έτσι συμβαίνει στη ζωή μερικές φορές. Προσοχή! Κάτι το οποίο καίει, σας είπα, είναι κάτι που έχει υψηλή θερμοκρασία. Όμως, στα ελληνικά λέμε επίσης ότι το φως καίει. Και δεν έχει σχέση με κάτι που μας καίει, έχει σχέση με αυτό που βλέπουμε. Εννοούμε το φως είναι αναμένο. Είναι αναμένο το φως. Παράδειγμα, γιατί καίει το φως στο μπάνιο, είναι κάποιος εκεί? Γιατί είναι αναμένο το φως εκεί? Και με αυτή την τελευταία επισήμανση θα σας αφήσω και θα πάω να δροσιστώ λιγάκι. Θα σας βάλω κάτω κάποια τραγούδια. Δεν ξέρω αν σας αρέσει αυτό, δεν ξέρω αν βλέπετε κάτω στην περιγραφή του βίντεο αυτά που βάζω κάθε φορά. Θα σας αφήσω λοιπόν και ελπίζω να μπορέσω και την επόμενη εβδομάδα να ετοιμάσω ένα βίντεο. Μικρό, μεγάλο, δεν ξέρω, θα δούμε. Αυτά. Μέχρι τότε να είστε καλά. Να προσέχετε την υγεία σας και να τα ξαναπούμε. Σας χαιρετώ. Γεια σας.